Φίλοι του μπολιάσματος, γεια σας. Αποφάσισα να μοιραστώ μαζί σας την εμπειρία μου στο μπόλιασμα της ελιάς που κάνω εδώ και μερικά χρόνια. Με βάση τις απορίες που είχα τότε με τη διαδικασία, θεωρώ ότι πρέπει να αρχίσω την περιγραφή από το πώς μεταδίδεται η ζωή από το υποκείμενο στο μπόλι. Γιατί αν κατανοήσουμε αυτό, τότε θα ξέρουμε τι είναι σημαντικό να προσέξουμε κατά τη διαδικασία. Όπως σε μια μεταμόσχευση στον άνθρωπο, ο γιατρός ενώνει μία-μία τις φλέβες του οργάνου που μεταμοσχεύει με τις φλέβες του σώματος, ώστε το αίμα να περνάει στο όργανο και να το κρατάει ζωντανό, έτσι και στο μπόλιασμα πρέπει να φροντίσουμε η φλέβα του δέντρου να ενωθεί με τη φλέβα του μπολιού, ώστε οι χυμοί που είναι το αντίστοιχο του αίματος να περνάνε από το υποκείμενο στο μπόλι για να το θρέφουν και να αναπτυχθεί. Φλέβα του δέντρου θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι το ενδιάμεσο της φλούδας με το ξύλο του κορμού, εδώ ανάμεσα δηλαδή. Οι χυμοί δηλαδή ανεβαίνουν από τις ρίζες μέχρι πάνω στο δέντρο, ανάμεσα από τον φλοιό και το ξύλο. Επομένως, με όποιον τρόπο και να μπολιάζουμε, πρέπει απαραίτητος να φέρουμε σε επαφή τον φλοιό του εμβολίου με τον φλοιό του δέντρου, με ακρίβεια, ώστε να περνάνε οι χυμοί χωρίς δυσκολία και χωρίς να γίνεται εξάτμιση στο σημείο. Η πρώτη ερώτηση που σου έρχεται όταν αποφασίζεις να ασχοληθείς είναι πότε γίνεται. Ας δούμε γιατί έχει σημασία ο χρόνος που θα γίνει. Βασικότερη προϋπόθεση για να πιάσει ένα μπόλι είναι να έχουν ανέβει οι χυμοί από τις ρίζες του δέντρου προς τα πάνω, ώστε να τροφοδοτήσουν τα καλέμια και να ξεκινήσουν να αναπτύσσονται. Αυτό γίνεται μετά την άνοιξη όταν ζεστάνει ο καιρός. Γι' αυτό εδώ παίζει ρόλο και η τοποθεσία του χωραφιού. Άλλο να είσαι σε βουνό, άλλο να είσαι σε χαμηλό υψόμετρο. Νωρίτερα ξεκινάμε να μπολιάζουμε σε χαμηλό υψόμετρο, αργότερα σε ορεινά μέρη. Αν μίλαγα λοιπόν με έναν πρωτάρη, θα του έλεγα μπόλιασε από τέλος Μαρτίου μέχρι τέλος Απριλίου. Είναι πιο ασφαλές για σένα. Είμαι όμως υποχρεωμένος να πω ότι η περίοδος εμβολιασμού με καλέμι είναι από τέλος Μαρτίου έως Νοέμβριο. Επόμενη σημαντική ερώτηση είναι πώς επιλέγουμε τα καλέμια, τα εμβόλια δηλαδή. Καταρχάς πρέπει να διαλέξουμε ένα δέντρο με την ποικιλία που θέλουμε να αναπαράγουμε, που να κάνει καλές και πολλές ελιές. Υγιές, χωρίς καρκινώματα ή οτιδήποτε άλλη αρρώστια, γιατί έτσι θα την μεταφέρει στο νέο δέντρο. Αφού βρούμε λοιπόν το δέντρο, ψάχνουμε στην κορυφή να βρούμε ένα κλαδί, όχι φετινό, αλλά ενός έτους και πάνω, που να έχει μάτια και να είναι καθαρό. Να δούμε τώρα τι είναι τα μάτια. Κοιτάξτε εδώ πίσω από τα φύλλα, αυτά τα σημαδάκια είναι μάτια. Αν δούμε εσωτερικά κάτω από τον φλοιό, αυτές οι τρυπούλες μας δείχνουν ότι έχει μάτι. Εγώ προτιμάω να έχουν λίγο φουσκώσει, να έχουν δηλαδή ξεκινήσει λίγο να αναπτύσσονται, γιατί θα αρχίσουν να αναπτυχθούν πιο γρήγορα. Πάμε να δούμε τώρα πώς ετοιμάζουμε το καλέμι. Αφού κόψουμε το κλαδί και ελέγξουμε τα μάτια, να είναι όπως είπαμε, πάμε στη μέση του κλαδιού, όχι στις άκρες, και κόβουμε μερικά κομμάτια γύρω στα 15 εκατοστά. Από αυτά τα 4 εκατοστά περίπου θα κάνουμε το φάλτσο στην άκρη και στο υπόλοιπο να μείνουν 2 με 4 μάτια τουλάχιστον. Γι' αυτό το πράγμα χρειάζεται ένα μαχαίρι που όχι απλώς να κόβει, αλλά να ξυρίζει. Δεν έχει σημασία το είδος του μαχαιριού, αρκεί να κόβει πολύ καλά και να σας βολεύει. Μετά σηκώνει πολλή κουβέντα για το πώς θα κόψουμε λοξά το καλέμι. Θα έχετε δει σε βιντεάκια στο YouTube διάφορους τρόπους. Άλλος να το κάνει έτσι, άλλος να το κάνει αλλιώς. Τελικά πώς το κόβουμε. Αυτή την απορία είχα όταν ξεκίνησα να μπολιάζω. Τώρα θα συμβούλευα να το διαμορφώσετε κατά αυτόν τον τρόπο. Ξεκινήστε από τα 4 εκατοστά και με αέρα τραβήξτε λοξές μαχαιριές. Έτσι, από την αριστερή μεριά φτάστε το μέχρι τη μέση το βάθος κουπής και λοξά προς την άλλη να καταλήγει σε 1 με 2 χιλιοστά ξύλο. Το σημαντικό είναι η τομή να είναι εντελώς επίπεδη, γυαλιστερή, να μην κάνει κανένα βουλναράκι πουθενά για να εφάπτεται καλά στον κορμό. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Μετά με προσοχή ξεφλουδίζουμε ελάχιστα αριστερά και δεξιά. Αυτό γίνεται για να διευκολύνουμε να ακουμπήσει ο ένας φλοιός με τον άλλον και να διευκολύνει τη δίωδο των χυμών. Και τέλος, στην άκρη, από την κάτω μεριά, κάνουμε ένα φάλτσο μικρό κατά αυτόν τον τρόπο. Μην νομίζετε ότι αν τα κάνετε με άλλο τρόπο δεν θα πιάσουν. Αν συντρέχουν οι άλλες προϋποθέσεις, χυμή και καλή επαφή που είπαμε, θα πιάσουν. Εγώ μπόλιασα με όλους τους τρόπους και έπιασαν όλα. Και τα κοντά έπιασαν και τα μακριά έπιασαν και τα ψηλά έπιασαν και τα χοντρά όλα έπιασαν.
Άρα το πιο σημαντικό απ' όλα είναι να υπάρχουν χυμοί και να γίνει καλά η επαφή στο φλοιό. Πάμε να δούμε τώρα πώς βάζουμε τα καλέμια στον κορμό. Πρώτα κόβουμε το υποκείμενο που πρόκειται να εμβολιάσουμε. Σε τι ύψος κόβουμε το υποκείμενο? Αν το χωράφι είναι περιφραγμένο και δεν υπάρχει φόβος να περάσει κάποιο ζώο να τους κάνει ζημιά, τότε το κόβουμε χαμηλά. Αν όχι, τότε κόψε το 60 με 80 εκατοστά και μετά θα πρέπει να προστατευτεί και με κάποιο είδος περίφραξη. Το πρόβλημα, αν αφήσουμε πολύ άγριο, αν το κόψουμε ψηλά δηλαδή, είναι ότι θα βγάζει άγρια λέμαργα πολλά και θα μας ταλαιπωρεί για να τα κόβουμε κάθε χρόνο. Το επόμενο βήμα είναι να καθαρίσουμε την τομή που κάναμε, μην είχε το πριόνι καμιά αρρώστια από άλλο κορμό που είχαμε κόψει και την μεταφέρει στο δέντρο μας. Αυτό γίνεται με ένα μαχαίρι που πριν έχουμε απολυμάνει ή με αλκοολούχο διάλειμμα ή με διάλειμμα νερού με λίγο χλωρίνη. Μετά κάνουμε μια τομή στον φλοιό, μισό εκατοστό πιο λίγο από το κόψιμο που είχαμε κάνει στο καλέμι. Δηλαδή, αν το είχαμε κάνει αυτό 4 εκατοστά, κατεβάζουμε 3,5 εκατοστά τομή. Εκεί μέσα θα πρέπει να βάλουμε τον μπόλι. Τώρα υπάρχουν 3 τρόποι να βάλουμε το καλέμι εκεί. Ο πρώτος είναι, αφού ανοίξουμε δεξιά-αριστερά στην τομή των φλοιό και κάνουμε λίγο κενό, να σπρώξουμε το καλέμι ανάμεσα στο κόψιμο. Κατά αυτόν τον τρόπο, μέχρι να καθίσει καλά πάνω στον κορμό. Ο δεύτερος τρόπος είναι να το σπρώξουμε από τη μία μεριά να μπει μέσα. Έτσι. Ο τρίτος τρόπος είναι να δέσουμε πριν γύρω-γύρω τον κορμό σφιχτά και μετά, χωρίς να κόψουμε κάθετα, να κάνουμε ένα κενό με ένα εργαλείο ή με ένα ξύλο που το έχουμε κάνει σαν καλέμι και να χτυπήσουμε το καλέμι να πάει μέσα. Εγώ από όλα αυτά προτιμώ να το βάζω ανάμεσα. Έτσι. Το επόμενο στάδιο είναι να δέσουμε τα καλέμια. Όταν ξεκίνησα βλέποντας βίντεο όπως όλοι μας, είχα πάρει όλο τον ειδών τις ταινίες. Ταινίες δεσίματος, μονοτικές ταινίες, ειδικά σκηνιά. Όμως τώρα κατέληξα να έχω μία ταινία για δέματα και μία μονοτική. Για να δούμε πώς τα δένω. Πρώτα, με τη φαρδιά ταινία για δέματα, κάνω ένα σφίξιμο γύρω-γύρω από το υποκείμενο για να μονωθεί και από υγρασία και να το σφίξω. Μετά, βάζω με αυτόν τον τρόπο χιαστή ταινία, τραβώντας πολύ σφιχτά και μαζεύοντας κοντά στον μπόλι το κενό που κάνει ο φλοιός όταν σηκώθηκε που μπήκε το καλέμι. Τραβάω δυνατά και τα κολλάω καλά. Αφού βάλω σε όλα, σφίγγω μετά καλά γύρω-γύρω τον κορμό και αυτά να μην ξεκολλήσουν, αλλά και να μονωθεί καλύτερα το μπόλιασμα. Επόμενο βήμα είναι η πάστα εμβολιασμού. Αυτή μπορούμε να τη βρούμε στα φυτόρια ή σε ανάλογα μαγαζιά. Πρώτα βάζουμε τον κορμό, φροντίζοντας να πάει παντού, ειδικά γύρω-γύρω από τα καλέμια, να μην χάνουν υγρασία καθόλου. Μετά πάνω στα καλέμια, όπου έχουμε κόψει δηλαδή. Και τώρα έφτασε η ώρα να σκεπάσουμε τα καλέμια ή να τα προστατεύσουμε από βροχή και ζέστη. Θα χρειαστούμε μια πλαστική σακούλα. Καλό θα είναι να είναι διαφανής για να μπορούμε να ελέγχουμε τα καλέμια αργότερα χωρίς να σκίζουμε την πλαστική, σαν αυτές που βάζουμε τα φαγητά στο ψυγείο. Και μια χάρτινη, σαν αυτές που ψωνίζουμε φρούτα. Πάμε λοιπόν, αφού βάλουμε ένα κλαδί πρώτα για προστασία από κάποιο ακούμπισμα, τυλίγουμε με αυτόν τον τρόπο τα καλέμια και την δένουμε κάτω με λίγο ταινία. Πάνω από την πλαστική τοποθετούμε μια χάρτινη για να κάνει τη σκιά. Και τελειώσαμε. Μετά, αν είναι εύκολο, τις ποτίζουμε και επίσης εξακολουθούμε για κάθε 7 μέρες να ποτίζουμε τα μπόλια. Αυτό θα κάνει πάρα πολύ καλό. Πότε τώρα ξεσκεπάζουμε τα καλέμια. Μετά από 1 μήνα βγάζουμε τις σακούλες και παρατηρούμε τι συμβαίνει μέσα. Εκεί θα δούμε ότι άλλα είναι πράσινα, αλλά δεν έχει γίνει τίποτα άλλο. Άλλα θα έχουν φουσκώσει τα μπουμπούκια και άλλα θα έχουν αρχίσει και θα έχουν βγάλει φύλλα. Τώρα θα ξανασκεπάσουμε μόνο με τη χάρτινη σακούλα και θα τα αφήσουμε. Θα κάνουμε μερικές τρύπες στις σακούλες για να παίρνουν αέρα και θα τις αφήσουμε ακόμη 20 μέρες. Μετά από 20 μέρες θα τα αφαιρέσουμε όλα. Επίσης θα ήταν καλό επάνω στον κορμό να βάλουμε λίγο αλουμινόχαρτο για να αντανακλά τις ακτήρες του ηλίου, ειδικά αν η πάστα είναι μαύρη, για να μην το ζεστάνει πολύ ο ήλιος. Θα πρέπει να υπενθυμίσω ότι θα φροντίζουμε τα μπόλια το καλοκαίρι ποτίζοντάς τα. Και αν έχει καύσωνα, καλό θα ήταν να κάνουμε κάποιο είδος σκίασης. Θα ήταν μεγάλη βοήθεια. Αυτά κατάλαβα εγώ μετά από 2 χρόνια μπολιάσματα. Ξέρω ότι δεν είναι μεγάλη εμπειρία, αλλά είπα να το μοιραστώ μαζί σας. Του χρόνου θα πειραματιστώ και με άλλους τρόπους και θα τα ξαναπούμε. Σας χαιρετώ όλους και σας εύχομαι καλή επιτυχία. Γεια σας.